Καλησπέρα σε όλους. Ένα βιντεάκι μετά από αρκετό καιρό, μιας και δεν είχαμε προλάβει να πάμε για κάποιο ψάρεμα. Είχα και ένα πρόβλημα με την κάμερα. Πάντως εδώ είμαστε. Πήγαμε για καλαμάρια σήμερα κυρίως. Δεν είχαμε πολύ χρόνο για να κάνουμε και spinning από νωρίς και τα σχετικά που συνήθως τα συνδυάζουμε. Αλλά γενικά ήταν μια πολύ καλή μέρα. Ενώ είχε δύσκολο καιρό από ρεύματα και δεν βοηθούσε γενικά στο να ψαρέψουμε τα κομμάτια που θέλαμε, καταφέραμε, πήραμε κάποιες σουπιές και κάποια καλαμάρια. Κάναμε πολλές δοκιμές με καλαμαριέρες, οπότε βγάλαμε τα συμπεράσματά μας. Βγήκανε και κάποια καλά κομμάτια και για τους δύο, και για μένα και για το φίλο το Στέλιο που ψαρεύουμε μαζί. Οπότε όλα μια χαρά. Θα τα δείτε στη συνέχεια του βίντεο. Ραντεβού στο επόμενο. Owner draw. Ψεκάσαμε και σπρέι σαρδέλα. Για να δούμε. Με πολλά ρεύματα. Για να δούμε τι θα κάνουμε. Πάνω είναι το καλαμάρι, παιδιά. Στέλιο, φέρ' την απόχη λίγο. Καλό φαίνεται. Στο φέρω από εδώ. Φαίνεται καλό. Για καλαμάρι το βλέπω. Φίλε, μπορεί να είναι και δύο πάνω. Γύρω. Πρόσεχε. Πω φίλε, είναι μεγάλη σουπιά. Δεν θα βγεις. Τώρα έρχομαι. Θα βγάλεις την καλαμαριέρα. Δώστε μου. Κάτσε, κράτα εδώ λίγο το καλάμι. Πολύ μεγάλη σουπιά. Κάτσε λίγο. Φίλε, Την προκαλείς. είναι πολύ μεγάλη. Εσύ με τα ρούχα σου καλό είναι να φύγεις από κοντά.
Εδώ το φέρεις. Εδώ στον κολπί. Να το, ξάσπασε. Μπράβο. Φέρ' το μου από εδώ. Ωραίο καλαμαράκι. Να ξέρεις, το άφησα πατωτά και το έσαιρνα πατωτά, έτσι. Δεν ήταν με τζέρκα αυτό. Με Power Glow. Ωραίο καλαμαράκι. Θα σας το φέρω, να έρθω από εδώ να το φέρω εδώ κάτω. Έλα. Τι είναι σου, ποια είναι? Σου πίτσα. Έλα δε. Έφυγες. Αυτή βάρε στο γύλο. Πάρ' το. Εδώ μετάλλο. Αυτό είναι πιο ωραίο μέγεθος. Εντάξει, δεν είναι κυρίω, αλλά μου κάνει καλή επίθεση. Με το σαργό, Ωραίο, ωραίο είναι. Έλα να βγάλεις την καλαμαριέρα σου άμα είναι. Ωραίο. Το Ισπανό. Ωραίος. Κατέβω. Πρέπει να περάσω για να... Δεν πειράζει, δεν πειράζει, θα πάω εγώ κάτω. Έλα εδώ. Σιγά σιγά ρε. Ωραίος. Κατάλαβες, πρέπει να έρθεις να την ξεμπλέξεις τώρα. Θα δω κι άλλο. Κάνει και κεφάλια αυτό. Φέρει το εδώ, να το πιάσω με το παράβαλο να το βγάλω έτσι. Το βγάλω εγώ, το βγάλω εγώ. Είναι πιο νευριασμένο αυτό. Και αυτό με Power Glow. Βέβαια μας την έκανε. Ωραίο καλαμαράκι. Είναι κάτι, είναι καλό. Είναι καλό. Έλα, στο φέρω από εδώ. Ναι, μπροστά σου. Εδώ, σου έρχεται. Έλα. Ωραίος.
Ήσυχα. Νομίζω είναι μεγαλύτερο από τα υπόλοιπα, Αυτό βάρεσε white killer. Πολύ ωραίο καλαμαράκι. Και αυτό δείχνει να είναι καλό. Βάλουμε και την απόχη κοντά. Πολύ καλό. Όσο περνάει η ώρα, τόσο πιο μεγάλα βαράνε. Πολύ ωραίο καλαμάρι. Το πιο μεγάλο απ' όλα είναι. Ναι, ναι.